Αυτό το σύντομο βίντεο απευθύνεται σε πολίτες που έχουν ήδη λογαριασμό στην Ύδατα και θέλουν να συνεχίσουν εύκολα τη διαχείριση και πληρωμή των λογαριασμών τους online. Πριν ξεκινήσετε, βεβαιωθείτε ότι έχετε έναν ενεργό λογαριασμό στην Ύδατα, πρόσβαση στο email που είχατε δηλώσει εκεί και μια συσκευή με σύνδεση στο διαδίκτυο, όπως υπολογιστή, τάμπλετ ή κινητό. Για να ξεκινήσετε τη διαδικασία, επισκεφτείτε την επίσημη ιστοσελίδα της ΔΕΙΑΣ ΕΡΟΝ στη διεύθυνση deas.gr και πατήστε το e-bill πάνω δεξιά. Θα μεταφερθείτε στην σελίδα για την e-πληρωμή, εκεί πατήστε το κουμπί «Είσοδος εγγραφή». Στη συνέχεια, πληκτρολογήστε το email σας, το ίδιο ακριβώς που χρησιμοποιούσατε στην Ύδατα. Το πεδίο του κωδικού πρόσβασης δεν χρειάζεται να συμπληρωθεί σε αυτό το στάδιο. Πατήστε «Είσοδος» και θα μεταφερθείτε στη φόρμα εγγραφής. Το email σας θα είναι ήδη συμπληρωμένο. Συμπληρώστε τα υπόλοιπα απαιτούμενα στοιχεία και πατήστε «Υποβολή». Από εκείνη τη στιγμή, η αίτησή σας αποστέλλεται στη ΔΕΙΑΣ ΕΡΟΝ για έγκριση της σύνδεσης της παροχής σας. Η ενεργοποίηση του e-λογαριασμού πραγματοποιείται από τον αρμόδιο οργανισμό. Μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία, θα λάβετε σχετική ενημέρωση μέσω email. Μέχρι τότε, η σύνδεση στην πλατφόρμα Citybill δεν είναι δυνατή. Αφού λάβετε την έγκριση, μεταβείτε στην πλατφόρμα μέσω του link που θα βρείτε εντός του email επιβεβαίωσης εγγραφής είτε μέσω του deas.gr/e-πληρωμή και συνδεθείτε χρησιμοποιώντας το email και τον κωδικό πρόσβασης που δηλώσατε κατά την εγγραφή. Μετά τη σύνδεση, θα έχετε πρόσβαση στους λογαριασμούς σας και θα μπορείτε να πραγματοποιείτε τις πληρωμές σας εύκολα και με ασφάλεια.